Ήταν Καρσλαμάς. Ναι. Το κόνιαλι ακολουθάει και αυτό. Κόνιαλι. Ναι, το κόνιαλι μετά ακολουθάει. Χόρευαν οι δικοί μας χόρευαν κόνιαλι. Βεβαίως. Γαρασαρώτες. Βέβαια. Βεβαίως. Χόρευαν. Δεν είναι δικό μας όμως. Το κόνιαλι κοίταξε. Καπαδοκικό δεν είναι. Ναι, Καπαδοκίας είναι οι Καραμαλίδες καθεαυτό. Μπράβο. Ναι. Αλλά οι Καραμαλίδες το χορεύουν σε άλλο ρυθμό. Αυτό που παίζω εγώ είναι καθεαυτό Γαρέσαρης. Δικό μας είναι. Ο Καϊτές είναι δικός μας. Ναι. Αν το παίζουν σε γρήγορο ρυθμό. Ναι. Ναι. Το χορεύουν σαν το τσιφτετέλι, ας πω. Ναι. Ναι. Το γρήγορα πάνε. Κατάλαβα. Διπλό βήμα. Ναι. Εμείς το παίζουμε βάρη σε βάρη ρυθμό έτσι. Ναι. Όπως είναι. Θα μας δείξει και πώς το χορεύεις μετά. Το χορεύεις εσύ. Ναι, το χορεύω. Μάλλον θέλω να το δω και από σένα. Άμα το χορεύεις, εγώ θα σε πω είναι αυτό. Εσύ άμα χορεύεις, εμείς πρέπει να κοιτάμε. Δεν πρέπει να χορεύουμε κοντά σου. Λοιπόν, τι θέλεις άλλο? Ό,τι σύλληψης.